Λέω Ανέστης Βάρδουλας που ορκίστηκα πως δεν θα ξαναγίνω ποτέ. Λοιπόν, δεν ξαναπάω στο σπίτι του Ανέστη, είναι επικίνδυνος. Τι σου! Μη φωνάζεις. Προσπάθησε να σκοτώσεις. Στο μότο. Δεν το βλέπεις το μάτι. Πίσω. Πάει κάτω. Τι. Πες μου ειλικρινά, ποιος είναι ο Ανέστης Βάρδουλας? Ώστε νομίζεις ότι ο Ανέστης Βάρδουλας είναι επικίνδυνος. Είναι πολύ πιο επικίνδυνος από όσο φαντάζει η Τζένιφερ. Είσαι μικρή και αθώα. Δεν ξέρεις πολλά. Θα σου πω μια ιστορία λοιπόν για τον Ανέστη Βάρδουλα από χθες. Η ιστορία λοιπόν αρχίζει κάπου στο 1970. Μπορεί τον Ανέστη Βάρδουλα τώρα να το βλέπεις σαν έναν απλό οικογενειάρχη. Αλλά τότε τα πράγματα δεν ήταν καθόλου έτσι, Τζένιφερ. Ναι. Ήρθε το αφεντικό. Καλώς. Ήρθε το χρήμα. Ήρθε το χρήμα, αλλά έχουμε θέμα. Τι γίνεται. Δεν γίνεται πάλι με τον Καριόλι το καφύρι πάλι. Πάλι δεν πλήρωσε. Και δεν ξέρω τι να κάνω. Έτοιμος ήμουν να την ανάψω. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και ξέρω ότι έχει παίξει ζάρια. Το έχω μάθει. Του είπα ότι την επόμενη φορά θα πας να τα πάρεις μόνος σου εσύ. Όχι, δεν θα πάω εγώ. Και δεν θα έχει άλλα ξεμπερδέματα. Θα πας εσύ. Και αν δεν πάρεις τα λεφτά, θα κατηγορήσω εσένα. Εγώ θα πάω θα την ανάψω με την κόρη. Δεν γίνεται. Σήμερα μου είπε ότι άρρωσε ο αδερφός του. Αύριο θα μου πει ότι άρρωσε η γκόμενά του. Κάνε ό,τι πρέπει να κάνεις. Το μόνο που θέλω είναι τα λεφτά μου, δεν με νοιάζει. Θα ανάψω το τσιγάρο αφεντικό. Να κάνεις ό,τι θέλεις. Με τα άλλα κανονικά. Έπαιξε το χρήμα κανονικά. Μόλις έβγαλα το μισθολάκι, κάναν όλοι κοκοκό. Πέρε το χρήμα. Ωραία. Ωραία. Μόνο Ζαφύρης. Ανέλαβε το Ζαφύρι και μη με απογοητεύσεις. Δεν θέλεις να με απογοητεύσεις. Ξέρεις ότι μου τη βιδώνει αυτός. Έχει τη μουσούδα του ποντικού αυτού που μου γυρίζει το μυαλό. Δεν μπορώ. Θα του Δεν με τεινάξω το μυαλό στον αέρα. Δεν με νοιάζει. Να του τεινάξει τα μυαλά στον αέρα. Κάνε ό,τι θες. Σκότωσε του τη γυναίκα του, σκότωσε του τα παιδιά του. Κάνε ό,τι νομίζεις. Το μόνο που θέλω είναι τα λεφτά μου. Το κατάλαβες? Και με τον κόλπο το μεγάλο τι θα κάνουμε, ρε παιδικό, αυτό που έλεγες. Μη σε απασχολείς με το μεγάλο κόλπο. Ρόγης. Σου έχω πει 100.000 φορές όταν έχω δουλειά δεν θα έρχεσαι εδώ. Δεν στο είπα. Δεν το ήξερα. Δεν το ξέρεις. Ξαφανίσω από μπροστά μου. Φύγε. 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 Αγιά όλο πουτανάκια. Καινούργιο αφεντικό. Πρώτον τι σε νοιάζει εσένα αν είναι καινούργιο ή όχι. Εντάξει, δεν κατάλαβα. Και δεύτερον θα μιλάς καλύτερα για κυρίες. Μας είπες ότι που τα... Εγώ μπορώ να λέω ό,τι θέλω. Δεν είναι δουλειά σου εσένα αυτό. Μπορώ να φύγω. Εξαφανίσου. Θα τα πούμε. Το όπλο σου. Περιμένω τηλέφωνο αφεντικό. Αυτό μου γυρίζει τον καλά και να μένω το μαλάκι. Έτσι. Αγόρι. Έλα, έλα. Τι κάνεις εδώ. Θα βγει το αφεντικό και πάλι εγώ θα τα ακούσω. Καινούργιος εσύ, δεν σε έχω ξαναδεί. Καινούριος. Εγώ καινούριος. Μόνο εσύ είσαι καινούρια. Μάντι. Καλή έλειψε κοντά, μην τρέπεσαι. Δεν μπορώ. Άμα θα βγει το αφεντικό θα έχουμε άλλα γιατί δεν γίνεται. Το ονοματάκι σου δεν μπορείς να μου το πεις τουλάχιστον. Στίβ. Μάτι, ωραίο ματάκι. Από πού βγαίνει. Από το Μαντιβάλα. Να σου πω να φύγω, δεν μπορώ. Κάτσε λίγο. Κράτησε αυτό. Και όταν με χρειαστείς πάρε τηλέφωνο, να χωρίς να μάθω αφεντικό τίποτα. Να πούμε, Έλα εδώ μωρή.
όσο σκληρός κι αν ήταν ο Ανέστης Βάρδουλας, Τζένιφερ, με ένα πράγμα δεν θα μπορούσε να τα βάλει ποτέ. Με τον έρωτα. Ναι. Γεια σου, αγόρι. Ποιος είναι? Η Μάντι. Η Μάντι. Στην αλήθεια δεν περίμενα να πάρεις τόσο νωρίς. Δεν χαίρεσαι όμως. Από τη στιγμή που σε είδα δεν μπορώ να σταματήσω να σε σκέφτομαι. Τώρα μας πω ότι νιώθω και εγώ το ίδιο, ότι δεν θα με πιστέψεις. Η αλήθεια είναι ότι έχουν περάσει πολλές γυναίκες από το αφεντικό και είναι η πρώτη φορά που κοιτάω γυναίκα και έχω πάθει σοκ. Με μένα. Ναι, με την πάρτιση, με ποιον? Μάντι, πού στο διάλογο είσαι? Πρέπει να σε κλείσω. Ήρθα σαν τράπης. Θα σε σκέφτομαι. Πού στο διάλογο είσαι, πάλι πουτανάκι? Μάντι, έλα τώρα εδώ! Τι είναι αυτό? Ποιο? Αυτό το χαρτί με το τηλέφωνο, τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, δεν είναι δικιά μου τσάντα. Και ποιανού είναι η τσάντα, ρε? Ποιανού είναι η τσάντα, Εσύ αυτό? είναι. Μη μου λες μαλακίες, μόνο αυτό συζητάω, να μη μου λες μαλακίες! Ποιανού είναι το τηλέφωνο? Δεν ξέρω, σου λέω. Δεν σου φτάνω εγώ μόνη καριόλα, Δεν είναι δικό μου. Δεν σε κάνω και πουτανάκι. Δεν είναι δικό μου, σου λέω. Μου λες την αλήθεια. Μόνο αυτό σου ζήτησα παλιωμαλακισμένη καριόλα. Μόνο αυτό! Να μου λες την αλήθεια! Μην κλαις. Μην κλαις, μην κλαις! Μην κλαις! Είναι αλήθεια. Άνοιξε το στόμα σου. Άνοιξε το στόμα σου. Όχι, μην το πάρω. Καλά σου εγώ, τι μου Άνοιξε το στόμα σου. Άνοιξε το στόμα σου! Αλλά δεν του αρκούσε αυτή η ακραία πράξη. Ήθελε να είναι σίγουρος. Έλα, εγώ είμαι. Τζο, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Θυμάσαι τη Μάντι? Θέλω να την παρακολουθήσεις, θέλω να μάθεις την κάθε της κίνηση, πού βρίσκεται, με ποιον βρίσκεται και τι κάνει. Όχι, όχι, δεν θέλω να την πειράξεις. Αυτό είναι δικό μου θέμα. Εδώ είσαι. Ήρθα. Καλύτερα να τα πούμε κάποια Τι άλλη. έχεις? Τι έχεις? Ηρέμησε, τι έχεις? Τίποτα. Λοιπόν, θα μου πεις τι έχεις. Δεν είσαι έτσι. Μπορώ να δω αυτό το χαμογελάκι που είχα γνωρίσει? Ένα χαμογελάκι που... Ποιος το έκανε αυτό? Εκείνος! Ποιος το έκανε αυτό από την παρόλη? Ποιος το έκανε? Το έκανε νεκρό, καταλαβαίνεις! Θα πάρω όλα τα πράγματα από την αρχή. Θα ηρεμήσεις λίγο. Πρώτα θα τους σπάσω τα μούτρα. Το έκανε νεκρό, καταλαβαίνεις! Να σου πω, μην κλαις. Κι εγώ όλα μου τα μούτια έτσι είναι. Και έχω φάει ένα χέρι ξύλο και ένα άλλο ψεύτικο. Δεν τρελαίνεσαι. Τι να κάνω! Θα βάλουμε καινούριο. Έχει βγει τεχνολογία και χρυσά και κόλπα. Δεν θα φαίνεται. Δεν στα δικά μου σου λέω. Όλα ψεύτικα είναι. 20 χρόνια ξύλο τώρα. Ηρέμησε, ηρέμησε. Κράτα μου το χέρι σου, θέλω δίπλα μου. Άφησε με τις φορά. Μάντι, άκουσα με. Τι να ακούς! Κοίτα πως με κατάντησες. Μάντι, μόνο συγγνώμη σου ζητάω. Τίποτα παραπάνω. Τι να κάνω τη συγγνώμη σου. Κατάλαβα πως δεν έκανες τίποτα κακό. Η τσάντα ήταν τη Ζίγκη. Το έμαθα, το ξέρω τώρα. Όλα είναι εντάξει. Μ' ακούς? Δεν είναι. Μάντι, κοίταξε. Όλα είναι εντάξει, μωρό μου. Εντάξει. Θέλεις να σου φέρω λίγο νερό? Έλα γρήγορα, σε παρακαλώ. Μην ανησυχείς, όλα θα πάνε καλά.
Φτάνουμε στο τέλος σιγά σιγά. Δεν θα κρατήσει για πολύ ακόμα. Εντάξει. Δεν έχουμε πρόβλημα. Πάντα με φούγει στο αμάξι. Πάνω στην ώρα. Τι κάνω? Τι κάνουμε αλλαγή τώρα? Πρέπει να το αλλάξουμε άμεσα. Γιατί το κάνατε? Δεν το έκανα εγώ το λάστιχο δικό. Δεν μιλάω για το λάστιχο. Μιλάω για τις μυστικές συναντήσεις, τα ξέρω όλα. Τι είναι αυτό που λες, αγάπη μου? Αγάπη μου. Εγώ είμαι η αγάπη σου. Και φυσικά. Τι ψάχνεσαι? Αυτό? Ας το πέτσατε εδώ. Αδεντικό τι κάνεις? Τι είναι αυτό που κάνεις? Ξέρεις, εγώ δεν έφταιγα σε τίποτα. Κάτσε με τρέλα. Εσύ πώς τα ξέρεις όλα αυτά? Ορέστη, τελείωσε.